Κύριε Λαβρεντίδη, εγώ είχα ακούσει και η ευκαιρία είναι αυτό αν το ξέρετε βέβαια, ότι και η μεγάλη καμπάνα του Αγίου Δημητρίου της Θεσσαλονίκης είναι από τους Καυκασίους που ήρθε. Πέρυσι στο 15 Αύγουστο, επειδή με υπεχρέωσαν να πω δυο λόγια και εγώ, το είπα και στο ημερολόγιο υπάρχει λεπτομερώς αναφέρεται αυτό. Αυτή η καμπάνα η οποία είναι στον Άγιο Δημήτριο της Θεσσαλονίκης είναι μία από τις καμπάνες που ήρθαν από εκεί και φέρανε μία καμπάνα η οποία ήταν 2.400 οκάδες. 2.400 οκάδες. Αυτήν την εχάλασαν αργότερα, έκαναν από αυτήν 10 καμπάνες και τις εμμύρασαν, τις ασχόλησαν. Ποιος την έλειωσε και την έκανε 10 καμπάνες? Πού παρεδόθηκε, πώς έλειωσε? Δεν ξέρω, πάντως αν θέλετε λεπτομέρειες από αυτής δεν θυμάμαι τώρα. Λεπτομέρειες για αυτήν αναγράφει στα σπηγάς τα οποίες έχει και ο Μαυρογέννης. Στο κυβερνείο του ΚΑΡΣ και επαρήγγειλαν να μου το φέρουν το κυβερνείο του ΚΑΡΣ. Ναι, θα θέλαμε και ένα για την Επιτροπή να έχουμε. Θα κοιτάξω να πάρω. Ναι. Thank you.